Ο σεισμός είναι η αιτία που σχεδόν όλοι οι ιστορικοί θεωρούν πως 23η Ιανουαρίου 1556 είναι η φωνικότερη μέρα στην ανθρώπινη ιστορία. Στο επίκεντρο του σεισμού βρέθηκε η επαρχία Σανσί της Κίνας, η οποία εκείνη την εποχή θεωρούνταν το λύκλο του κινεζικού πολιτισμού. Ήταν ένας σεισμός που άλλαξε την ιστορία, αλλά πάνω απ' όλα ήταν ο σεισμός που ευθύνεται για τη φωνικότερη μέρα στην ανθρώπινη ιστορία, αφού σύμφωνα με υπολογισμούς, πάνω από 800.000 άνθρωποι σκοτώθηκαν μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα, κάτι που δεν έχει καταγραφεί ποτέ ξανά σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του πλανήτη και με οποιαδήποτε άλλη αιτία. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Το ημερολόγιο έδειχνε 5η 23 Ιανουαρίου 1556. Ήταν πρωί όταν η γη κάτω από τα πόδια των ανθρώπων στην επαρχία Σανσί άρχισε να τρέμει. Κάθε δευτερόλεπτο που περνούσε η δόνηση γινόταν όλο και πιο ισχυρή. Υπολογίζεται πως το τελικό μέγεθός του ήταν 8,3 βαθμούς της κλίμακας Ρίχτερ. Όταν τελείωσε ο σεισμός, το 60% του πληθυσμού της επαρχίας είχε χαθεί κάτω από τα συντρίμμια. Ζημιές σημειώθηκαν σε μια ακτίνα 520 μιλίων. Μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα σκοτώθηκαν πάνω από 800.000 άνθρωποι. Οι ιστορικές αναφορές που διασώθηκαν ανέφεραν πως τα βουνά και τα ποτάμια άλλαξαν θέση και νέοι λόφοι και κοιλάδες σχηματίστηκαν από το πουθενά. Μέσα σε μια στιγμή άλλαξε η μορφολογία του εδάφους. Σε άλλες περιοχές ένα αριάκι εξαφανίστηκε μέσα σε μια στιγμή ή το έδαφος έσπασε και εμφανίστηκαν ποτάμια και ρέματα. Καλύβες, σπίτια, ναοί και τείχη πόλεων έγιναν σκόνη μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Έχει καταγραφεί ότι άνοιξαν ρογμές στο έδαφος που ήταν πάνω από 18 μέτρα βάθους. Το επίκεντρο του σεισμού ήταν στη κοιλάδα του ποταμού Βουέι, η οποία είναι γεωλογικά μοναδική επειδή διασχίζει το οροπέδιο Λοέ στη βορειοκεντρική Κίνα. Το έδαφος στο οροπέδιο ήταν αυτό που προκάλεσε τη μεγάλη αυτή καταστροφή. Πρόκειται για ένα ίζημα που μοιάζει με λάσπη που σχηματίζεται από τη συσσόρευση σκόνης από τον άνεμο που έχει διαβρωθεί από την έρημο Γκόμπι που βρισκόταν σε μικρή απόσταση. Είναι ένα εύκολο οικοδομικό υλικό στο χειρισμό, αλλά οι δομές του δεν είχαν καμία πιθανότητα να αντέξουν τις δονήσεις ενός ισχυρού σεισμού. Οι ειδικοί λένε πως το να χτίζει με ένα τέτοιο υλικό είναι σαν να χτίζει τα θεμέλια του σπιτιού σου πάνω σε άμμο. Επιπλέον, πολλά σπίτια είχαν χτιστεί σε εσοχές των γκρεμών του οροπεδίου σε τεχνητές σπηλιές. Και αυτά ωστόσο κατέρευσαν σαν χάρτινοι πύργοι, εγκλωβίζοντας χιλιάδες ανθρώπους στο εσωτερικό τους, μετατρέποντας αυτό που τότε θεωρούνταν ως το πιο ασφαλές σπίτι σε παγίδα θανάτου. Οι ιστορικοί λένε πως στις πόλεις Χουτσιάν, Ουεϊνάν και Χουαγίν δεν έμεινε όρθιο κανένα κτίριο, όλα κατέρευσαν μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Η έλλειψη τεχνολογίας και πόρων έκανε τις προσπάθειες διάσωσης από δύσκολες στη καλύτερη περίπτωση έως αδύνατες στη χειρότερη, με αποτέλεσμα χιλιάδες άνθρωποι να μείνουν κυριολεκτικά βοήθητοι απέναντι στη δύναμη της φύσης. Πολλοί ιστορικοί λένε πως το μέγεθος του σεισμού δεν ήταν καν 8,3 ρίχτερ αλλά μικρότερος και πως στην πραγματικότητα δεν ευθύνεται ο σεισμός για τη βιβλική αυτή καταστροφή αλλά ο άνθρωπος. Η Κίνα δεν είχε δει σεισμό τέτοιου μεγέθους για περισσότερα από 250 χρόνια από το σεισμό του Χοντόγκ το 1303. Πιθανότατα οι άνθρωποι θεωρούσαν πως οι σεισμοί τέτοιου μεγέθους ανήκαν στη σφαίρα του θρύλου και πως οι ίδιοι δεν είχαν να φοβηθούν από κάτι ανάλογο, οπότε δεν έδιναν την παραμικρή σημασία σε αντισεισμικούς κανονισμούς. Σύμφωνα με το Journal of Geophysical Research, τα μεγαλύτερα επίπεδα δονήσεων σημειώθηκαν στις περιοχές Χουτσιάν και Ουεϊνάν. Μερικοί ερευνητές πιστεύουν ότι οι απότομες πλαγιές που εξακολουθούν να είναι ορατές στην περιοχή σήμερα είναι υπενθυμής αυτής της καταστροφής και της απίστευτης δύναμης της φύσης. Ο σεισμός του 1556, που είναι γνωστός ακόμα ως ο μεγάλος σεισμός Τσιατσίνγκ, έγινε κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησης του αυτοκράτορα Τσιατσίνγκ, του 11ου αυτοκράτορα της δυναστείας Μινγκ. Σύμφωνα με το History Collection, η σεισμική καταστροφή είχε ανυπολόγιστες επιπτώσεις στη δυναστεία των Μινγκ, αποδυναμώνοντας την κυριαρχία της αυτοκρατορίας στην ευρύτερη περιοχή και προκαλώντας κράχ στο Αυτοκρατορικό Υπουργείο Οικονομικών.
Συνολικά υπολογίζεται πως κόστησε τη ζωή σε 840.000 ανθρώπους, καθώς μετά το μεγάλο σεισμό ακολούθησαν εκατοντάδες μετασεισμοί, μερικοί εκ των οποίων ισχυρότατοι. Έγιναν τεράστιες κατολιστήσεις, εκδηλώθηκαν μεγάλες πυρκαγιές, ενώ προκλήθηκε λοιμός και μεγάλη πείνα αφού και η παραμικρή υποδομή καταστράφηκε. Όσοι επέζησαν από το κύριο σεισμικό γεγονός βίωσαν τον ένα ζωντανό εφιάλτη μετά τον άλλον και ήρθαν αντιμέτωποι με μια τέλεια καταιγίδα καταστροφής. Εκτός από ένα τεράστιο αριθμό νεκρών, ο σεισμός προκάλεσε επίσης ανεπανόρθωτη ζημιά σε σημαντικούς πολιτιστικούς θησαυρούς, όπως η παγόδα της Μικρής Άγριας Χίνας, η οποία ήταν χτισμένη μεταξύ 707 και 710 μετά Χριστόν, κατά τη διάρκεια της δυναστείας των Τανγκ, υπό τον αυτοκράτορα Τσονγκ-Ζονγκ. Η κορυφή της παγόδας κατέρρευσε με αποτέλεσμα την απώλεια ύψους σχεδόν 2 μέτρων. Μέχρι και σήμερα θεωρείται ο καταστροφικότερος σεισμός που έχει συμβεί ποτέ στη Γη, δεδομένου πως ο παγκόσμιος πληθυσμός το 1556 υπολογίζεται ότι ήταν λιγότερος από 500 εκατομμύρια άνθρωποι. Για να αντιληφθούμε το μέγεθος της καταστροφής, αρκεί να αναλογιστούμε πως σύμφωνα με τα αναθωρημένα στοιχεία ο Αμερικάνικος εμφύλιος πόλεμος είχε τελικό αριθμό θυμάτων 750.000 ανθρώπους σε 4 χρόνια σκληρών μαχών. Αυτός ο σεισμός ήταν η αφορμή για να αρχίσουν οι Κινέζοι αφενός να ασχολούνται σε επιστημονικό επίπεδο με το τι προκαλεί τους σεισμούς και να γίνονται ποιοτικότερες έρευνες για μελλοντικές επιπτώσεις και αφετέρου να χτίσουν διαφορετικά τα σπίτια τους. Εγκατέλειψαν τις πέτρες και στράφηκαν στα καλάμια από μπαμπού και ξύλου προκειμένου τα σπίτια να αντέχουν περισσότερο στις δονήσεις. Και ένα εφιαλτικό σενάριο, μια γεωλογική ανάλυση για το σεισμό του 1556 που έγινε το 1998 από το Πανεπιστήμιο του Πεκίνου, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το ρήγμα του Βόρειου Χουασάν έπαιξε σημαντικό ρόλο στο γεγονός, επειδή η κλίμακα και οι μετατοπίσεις του είναι οι μεγαλύτερες στην περιοχή μελέτης, και συμπλήρωσε πως πρέπει να προετοιμαστούμε για ένα άλλο μεγάλο πιθανό σεισμό στην περιοχή, καθώς τα ρήγματα αυτά είναι ενεργά τώρα. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Έχετε ακούσει ποτέ κάτι παρόμοιο? Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.